Φωνές και μουσικές της ελληνικής καρδιάς. Όμορφη και παράξενη πατρίδα. Μια εκπομπή από καρδιάς για την ελληνική ομογένεια. Με τον Αλέξη Κώστα. Αγαπητοί ακροατές της Φωνής της Ελλάδας, καλησπέρα σας και καλώς ορίσατε στην εκπομπή Φωνές και Μουσικές που επιμελείται και παρουσιάζει ο Αλέξης Κώστας. Στον ήχο σήμερα μαζί μας είναι ο Χρήστος Βουγιουκλάκης. Μια νέα τραγουδίστρια αλλά και στιχουργό φιλοξενεί απόψε η εκπομπή που ακούει στο όνομα Ελευθερία. Ακόμα και το όνομα δίνει μια αίσθηση απελευθέρωσης που υποπτεύομαι ότι ξεκινάει από εκεί και η τάση για καλλιτεχνία, αλλά αυτά θα μας τα πει η ίδια. Να καλωσορίσουμε λοιπόν στο στούντιο την Ελευθερία Μπαριώτα. Καλώς όρισες, Ελευθερία. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε για την αποδοχή. Λοιπόν, πάντα η Θεσσαλονίκη και από ιδία υπερία Ελευθερία πιστεύω ότι έχει μια έτσι αυτόφωτη ενσυναίσθηση που εμποτίζει τους καλλιτέχνες και όχι μόνο, με χαρίσματα. Κατάγεσαι λοιπόν από εκεί και θα ήθελα να μας περιγράψεις, πηγαίνοντας λίγο το χρόνο πίσω, τις καταβολές που είχες από μικρή. Δηλαδή, τι ακουγόταν στο σπίτι, ποιος ήταν οι επιρροές σου, αν ήταν ελληνικές ή ξένες. Εγώ ως παιδί μεγάλωσα σε μια οικογένεια που ήμασταν 9 αδέρφια αρχικά να πω. 9 αδέρφια. 9 αδέρφια, wow. Ναι. Ο μπαμπάς μου είναι πολύ μουσικόφιλος, άκουγε πάρα πολύ μουσική στο σπίτι. Όλα τα είδη. Τον θυμάμαι πολύ να βάζει jazz στο αμάξι καθώς πηγαίναμε εκδρομές. Τον θυμάμαι να βάζει ξένη κουβανέζικη μουσική, Δικός μας. Ναι, λατινική μουσική και παραδοσιακά αρκετά. Δηλαδή πηγαίνοντας στα εγχώρια ακούγαμε πολύ παραδοσιακό τραγούδι. Πολλές επιρροές Ναι. Και βασικά μάθαμε όλοι πιάνο. Ήμασταν όλοι μουσικοί στην οικογένεια, άλλοι πιο ερασιτέχνες, άλλοι πιο το ακολούθησαν και πιο επαγγελματικά. Στο πιάνο όλοι είχαν και άλλα όργανα. Κάνανε και άλλα όργανα τα αδέρφια μου, ναι. Αλλά όλοι μάθαμε αρχικά λίγο πιάνο, ναι. Οπότε κλασικό πιάνο. Οπότε ναι, όλοι ξέρουμε στην οικογένεια. Αυτό που θα σε ρωτούσα, ακόμα και αν ο πατέρας σου, όπως λες, είχε έφεση στη μουσική, πολλές φορές σε αυτό το σημείο αναφέρω ένα ωραίο απόφθεγμα ενός Αργεντινού φιλοσόφου, του Αντώνιο Πόρτσια, ο οποίος έλεγε ότι θα πούν ότι λαθεύεις το δρόμο σου αν ακολουθείς το δρόμο σου. Το να είσαι λοιπόν γονέας και να ασχοληθεί η κόρη σου με το τραγούδι εν έτη 2025, Ελευθερία, δημιουργεί κακά τα ψέματα μια ανασφάλεια δεδομένου της κατάστασης στο καλλιτεχνικό χώρο εδώ και πολλά χρόνια. Είχες λοιπόν αντιστάσεις, Ελευθερία, μπροστά σε αυτή σου την επιλογή? Δηλαδή σου λέγε κάποιος, ρε Ελευθερία, σκέψου το, ή αν έχεις κάποιο plan B, όλα αυτά. Ναι, θα σας πω. Αρχικά εγώ σπούδασα ηλεκτρολόγος μηχανικός στο Πολυτεχνείο της Θεσσαλονίκης. Τελείωσα τη σχολή και ξεκίνησα να δουλεύω κανονικά σαν μηχανικός και τώρα δηλαδή ασκώ το επάγγελμα. Η μουσική ήρθε στη ζωή μου στα φοιτητικά χρόνια και η αλήθεια είναι ότι στην αρχή ούτε εγώ περίμενα ότι θα πάρει έκταση, το είχα κι εγώ σαν χόμπι, αλλά σιγά σιγά άρχισα να βλέπω μια προοπτική και ακόμα βλέπω αυτή την προοπτική χωρίς να έχω πει ότι θα το ακολουθήσω πιστά, θα είμαι τραγουδίστρια για όλο το υπόλοιπο της ζωής μου, αλλά χωρίς και να το αποκλείω κιόλας. Σίγουρα στην Ελλάδα και με την κατάσταση που επικρατεί, χρειάζεται να έχεις ένα backup plan στο νου σου για το πού θα μπορούσε να με βγάλει ο κάθε δρόμος, ας πούμε. Πολύ σωστά. Ήδη πλακάλεσαν κόσμο πολύ και έρναγαν μπύρες και πίναν κρασί. Μα εγώ δεν ήμουν για αυτούς εκλεκτή και κάθισα εδώ να κοιτώ τη σιωπή. Πώς θα χαλάσω αυτή τη χαρά, ίσως καλέσω τα περιπολικά και θα γελάω σαν διαλυθούν βιαστικά, σαν πάρω στη σιωπή μου όλη τη γειτονιά. Πώς θα πάω εκεί που κάποιοι ζουνε και γελούν, πώς μεθούν και πάλι βρίσκουν τρόπο να γίνουν,
πως τα χείλη ενώνουν και τις νύχτες δεν πονούν. Και τότε ήρθε μια νύχτα υγρή, μάλλον και σβήναν ως το πρωί. Όμως δεν άκουσε κανείς το γιατί και έμειναν όλοι να κοιτούν τη σιωπή. Και τότε κάλεσαν κόσμο πολύ, γράψαν στην πόρτα πως το πάρτι είναι εκεί. Και την αφήσαν για μένα ανοιχτή, μα σκόνταψα ξανά στο τελευταίο σκαλί. Πώς θα πάω εκεί που κάποιοι ζουνε και γελούν. Πώς μεθούν και πάλι βρίσκουν τρόπο να γυρνούν. Πώς τα άγρια που ήταν ξέρουν πάντα να ξεχνούν. Πώς τα χείλη ενώνουν και τις νύχτες δεν πονούν. Πώς θα πάω εκεί που κάποιοι ζουνε και γελούν. Πώς μεθούν και πάλι βρίσκουν τρόπο να γυρνούν. Πώς τα άγρια που ήταν ξέρουν πάντα να ξεχνούν. Πώς τα χείλη ενώνουν και τις νύχτες δεν πονούν. Φωνές και μουσικές της ελληνικής καρδιάς. Φωνές και μουσικές της ελληνικής καρδιάς. Σήμερα φιλοξενούμε την Ελευθερία Μπαριώτα, η οποία είναι, όπως ακούσατε, εκπληκτική, νέα τραγουδίστρια, και είχαμε μείνει λιγάκι στη μουσική, πάνω στη μουσική. Βέβαια, πριν συνεχίσουμε τη συνέντευξη, θα ήθελα να μας πεις, το τραγούδι που ακούσαμε είναι το single το οποίο έχεις τώρα? Ναι, ακριβώς. Είναι το πρώτο single, το οποίο έβγαλα, βγήκε στις 2 Μαΐου και στο YouTube με ένα βίντεο κλιπ και στο Spotify. Και είναι το πρώτο single από έναν δίσκο που θα κυκλοφορήσει εν καιρό. Και βέβαια θα το παρουσιάσουμε, αν μας επιτρέπεις, όταν εννοείται, με πάρα πολύ μεγάλη μου χαρά. Με πολύ και εμείς χαρά. το ίδιο. Τώρα, τι σπουδές έκανες πάνω στη μουσική ακριβώς, Ελευθερία? Ναι, οι σπουδές μου στη μουσική. Αρχικά ξεκίνησα με κλασικό πιάνο όταν ήμουνα έφηβη ακόμα. Έκανα γύρω στα 5-6 χρόνια κλασικό πιάνο και στο τρίτο έτος ως φοιτήτρια στους ηλεκτρολόγους ξεκίνησα τη φωνητική. Γράφτηκα σε ένα οδείο στη Θεσσαλονίκη, ξεκίνησα να κάνω κάποια live. Έκανα και κάποια μαθήματα αρμονίας και θεωρίας στο οδείο που έκανα κλασικό πιάνο. Εδώ θα σε διακόψω λίγο, γιατί θέλω να σε ρωτήσω κάτι πάνω σε αυτό. Λένε και πολύ σωστά, κατά τη γνώμη μου, όχι ως δημοσιογράφος τόσο όσο ως μουσικός, ότι οι κλασικές σπουδές αποτελούν μια μεγάλη βάση σπουδή στη μουσική, όπου από εκεί μπορεί κανείς να μεταπηδήσει σε οποιοδήποτε είδος φυσικά. Εσύ πόσο προχώρησες στην κλασική μουσική, Ελευθερία, και πώς από εκεί επέλεξες να ασχοληθείς τελικά με jazz και με άλλο είδος? Ναι, εγώ τυπικά έφτασα μέχρι την πρώτη ανωτέρα, ας πούμε, τυπικά στο πιάνο. Και κάποια θεωρητικά μαθήματα, αρμονία, σολφέζ. Έφτασα μέχρι αυτό το σημείο. Θεωρώ ότι με βοήθησε πάρα πολύ η κλασική μουσική, κυρίως σε ό,τι αφορά το άκουσμα, τον τόνο, ας πούμε, που λέμε. Εγώ αισθάνομαι ότι με βοήθησε η κλασική μουσική να πιάνω τον τόνο. Έτσι, πολύ λαϊκά το λέω τώρα. Ναι. Αλλά πραγματικά αισθάνομαι ότι σε αυτό μου έδωσε ένα μπούσουλα. Αλλά εκτός από αυτό που λες, και το εκτόπισμα, ας πούμε, που σου δίνει η κλασική μουσική, γιατί είναι
κλασική μουσική, όπως ξέρεις, μεγαλειώδης. Ναι. Πατάει μετά οτιδήποτε άλλο, σαν κερασάκι πάνω στη τούρτα. Αλλά οι βάσεις, αυτό εννοώ με την ερώτηση, ότι είναι οι βάσεις πολύ ισχυρές. Οι βάσεις είναι πολύ ισχυρές, ναι. Είναι σημαντικό ένας τραγουδιστής, όπως είσαι και εσύ, μια τραγουδίστρια που ασχολείται με κλασική μουσική, να ξέρει που είναι οι νότες. Το λέω έτσι λίγο και εγώ λαϊκά, αλλά έχουμε συναντήσει πολλούς τραγουδιστές οι οποίοι έχουν κάνει καριέρα χωρίς όμως να έχουν κάνει κάποιες σπουδές. Όχι ότι είναι, θα λέγαμε, ας πούμε, κανόνας, γιατί υπάρχουν και πάρα πολλοί. Ας πούμε, ο Αντώνης Βαρδής, ο συγχωρεμένος, που παίζαμε και μαζί ως μουσικός τότε, τις μουσικές τις σφύριζε. Δεν ήξερε κιθάρα. Ήταν στο μυαλό του. Αλλά όμως έβγαλε όλες αυτές τις μελωδίες. Δεν σημαίνει κάτι αυτό. Εννοείται πως δεν σημαίνει κάτι και εντάξει, υπάρχει και αυτό που λέμε, κάποιοι άνθρωποι έχουν μια έμφυτη τάση να γράφουν μουσική, να κάνουν μουσική, να ακούνε μουσική, να έχουν ταλέντο, αυτό που λέμε. Ναι. Παρ' όλα αυτά, εμένα προσωπικά θεωρώ ότι με βοήθησε, μου έδωσε μία όθηση και μετά συνέχισα με την jazz, γιατί κάπως εκεί πέρα άρχισα να ακούω κάτι διαφορετικό στις φωνές. Με εγωίτευσαν οι φωνές της jazz πολύ, να σας πω την αλήθεια. Και άρχισα να ακούω jazz, να μου αρέσει, να την τραγουδάω, να θέλω να τη μελετήσω. Έκανα και κάποια μαθήματα jazz πιάνου και jazz αρμονίας, χωρίς να προχωρήσω σε πολύ ψηλό επίπεδο. Έτσι κανένα όνομα που άρχισες να ακούς από ναι. jazz? Μου άρεσε πολύ η Dina Washington, η Billie Holiday, ο Ray Charles, Nat King Cole, που είναι αγαπημένος. Nina Simone, απίστευτη. Σου ταιριάζει το jazz έτσι και σαν δισογρασία, έτσι όπως σε βλέπω κιόλας. Ναι, έτσι λοιπόν αρχίζεις να εμφανίζεσαι ελευθερία με μικρά συγκροτήματα στην αρχή, αρχικά σε διάφορους χώρους στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Ακριβώς. Μιλάμε για ποια περίοδο ακριβώς? Μιλάμε για την περίοδο λίγο πριν τις καραντίνες, πανδημία. Λίγο πριν την πανδημία, γύρω το 2018-19 ήταν αυτό. Το 19 θα πω, ναι. Μια που την αναφέραμε, αν και πολλές φορές θέλω να την πετάξουμε από πάνω μας, να μην το ξαναγυρίζουμε πίσω, αλλά σε πολλούς αυτή η περίοδος ήταν παραγωγική, σε μερικούς άλλους ήταν αφόρητα πιεστική. Δεν θέλουμε, όπως είπα, να τα θυμόμαστε, γιατί ανήκω στο παρελθόν, όμως θα ήθελα να σε ρωτήσω, εσύ ήσουν παραγωγική ελευθερία εκείνο το διάστημα? Διότι από ό,τι διάβασα, ασχολήθηκες επισταμένα με τη σύνθεση τραγουδιών, δημιουργώντας πρωτότυπους ελληνικούς στίχους, και ήθελα να σε ρωτήσω από πότε είχες αυτή την έφεση ακριβώς, ή προέκυψε στην ησυχία και στην απομόνωση αυτή η ανάγκη? Εγώ, για παράδειγμα, ενώ ασχολούμαι με κρουστά, έμαθα να παίζω μπάσο στο σκράτη. Ναι, βρήκες κάτι άλλο. Να σας πω, εμένα η αλήθεια είναι ότι η καραντίνα ήταν η περίοδος στην οποία ξεκίνησα να γράφω τη δική μου μουσική. Και θα έλεγα ότι ήταν μια δημιουργική περίοδος, δηλαδή τα περισσότερα κομμάτια του δίσκου γράφτηκαν στην καραντίνα, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν ήταν μια δύσκολη περίοδος. Δηλαδή νομίζω ότι όλοι οι άνθρωποι και οι νέοι άνθρωποι της ηλικίας μου, με αυτούς με τους οποίους ερχόμουν σε επαφή, ήταν σε κατάσταση σοκ. Και νομίζω και όταν βγήκαμε από αυτό το πράγμα, ήμασταν σε κατάσταση σοκ. Οι σχέσεις μας, η προσωπική μας ζωή, ο τρόπος αλληλεπίδρασης με τους ανθρώπους, το πώς συναναστρέφεσαι, έγινε όλο ξανά... Restart. Ναι, ένιωθες ότι έπρεπε να κάνω ένα restart σε αυτό το πράγμα, σαν να το είχα ξεχάσει. Για μένα ήταν σοκαριστικό και ίσως από εκεί προέκυψε και η ανάγκη για σύνθεση. Και ο δίσκος, η αλήθεια είναι ότι είναι ψυχογραφικός και έτσι λίγο προσωποκεντρικός και διαπραγματεύεται τέτοια ζητήματα μοναξιάς, σύνδεσης. Πολύ όμορφα. Υπάρχουν αυτά. Στο σπίτι υπήρχε δηλαδή κάποιο στούντιο που δούλευες και δουλεύεις? Στο σπίτι υπήρχε στο κάτω όροφο, στο υπόγειό μου, ένα στούντιο, το οποίο το είχα φτιάξει έτσι σαν χώρο και είχα εκεί το πιάνο μου, τα ηχεία μου, το μικρόφωνο μου. Έκανα τη συνθέση μου, τα πειράματά μου. Τώρα έχω μεταφερθεί σε έναν ανεξάρτητο χώρο. Έχω εκεί ένα στούντιο δικό μου και κάνω τις μουσικές μου. I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when
Ελευθερία, αυτό ήταν κάποιο cover, έτσι, από ό,τι κατάλαβα. Ναι, ακριβώς. Ναι. Αυτό ήταν ένα cover Just the Two of Us, του Bill Withers, το οποίο το έκανα στο στούντιό μου όταν ήμουν στο πατρικό μου το σπίτι. Ναι. Έτσι μόνη μου, με κρουστά, με αυγά, με το μικρόφωνο. Άκουσα το shaker εκεί, τσουκου. Αυτό. Αν σε ρωτούσα τώρα πώς θα χαρακτήριζες τη μουσική σου, Ελευθερία, τι θα μου λέγες, ποια επικεφαλίδα θα βάζες? Διάβαζα για παράδειγμα ότι συνδυάζεις ατμοσφαιρική indie pop από Άγγλους τραγουδιστές, αλλά και μια σειρά από Έλληνες συνθέτες. Τι μείγμα προκύπτει από αυτές τις ενώσεις και κατά πόσο είσαι ικανοποιημένη στην έκφραση από αυτές? Ναι, η αλήθεια είναι ότι το μείγμα στο δίσκο μου προκύπτει και από τα ελληνικά έντεχνα ακούσματά μου, Θανάση Παπακοσταντίνου, Σοκράτης Μάλαμας, ο Δελιβοριάς, μου αρέσει πάρα πολύ, και από ξένες μουσικές που άκουγα ειδικά στην καραντίνα. Είχα κάνει έτσι μια στροφή στην πιο soft pop, θα την έλεγα, που έχει και jazz στοιχεία, Jacob Collier ας πούμε, Lizzie McAlpine, Dodie. Εκεί άρχισα να αισθάνομαι ότι θα ήθελα να κάνω τέτοια μουσική, δηλαδή μια πιο soft pop, δεν ξέρω αν είναι σωστός ακριβώς ο χαρακτηρισμός, alternative pop θα μπορούσαμε να την πούμε, ή indie, με ελληνικό στίχο, γιατί αυτή είναι η γλώσσα μου και αυτή είναι και η γλώσσα που με εκφράζει και θέλω να με εκφράζει, και είναι και πάρα πολύ πλούσια η ελληνική γλώσσα, οπότε θα έλεγα... Εδώ να πούμε για τους ακροατές, συγγνώμη που σε διακόπτω, ότι η indie pop από την οποία έχεις επηρεαστεί, να πούμε στους ακροατές ότι προέρχεται από το βρετανικό post-punk, έτσι, αυτό ήταν της δεκαετίας του 1970, αλλά στα μεταγενέστερα χρόνια διχάστηκε λίγο ο ορισμός, ώστε να σημαίνει και συγκροτήματα από σκηνές και κινήματα με pop κλίσεις. Καλή ώρα. Ακριβώς. Η έδρα σου λοιπόν, Ελευθερία, είναι σταθερά στη Θεσσαλονίκη, αν δεν κάνω λάθος. Ακριβώς, ναι. Αν και παρακολούθησες ένα σεμινάριο φωνητικής εδώ στην Αθήνα, στο οποίο θα μας πεις έτσι εκτενέστερα παρακάτω. Η ερώτησή μου όμως είναι ότι δυστυχώς στις περισσότερες περιπτώσεις, και θα το εξηγήσω αυτό το δυστυχώς, γνωρίζω και προσωπικά πολλούς μουσικούς οι οποίοι έχουν εγκαταλείψει τον τόπο που γεννήθηκαν, την πόλη που μεγάλωσαν, για να εγκατασταθούν στην πρωτεύουσα, διότι εκεί συμβαίνουν όλα. Εκεί βρίσκεις περισσότερες δουλειές και ούτω καθεξής, όπως τα λέμε. Εδώ βάζω λοιπόν το δυστυχώς, Ελευθερία, γιατί όπως καταλαβαίνεις είναι άσχημο κάποιος να αφήνει πίσω του μια εγκαταλειμμένη πόλη στην πλειοψηφία, είτε είναι πόλη είτε είναι επαρχία, για χάριν της ασφικτικής πρωτεύουσας. Εσύ λοιπόν πώς ξεφύγες? Τα live σου είναι αρκετά δηλαδή εκεί πέρα στη Θεσσαλονίκη, στις γύρω περιοχές? Θα σας πω, αρχικά ναι, μέχρι στιγμής μπορώ να πω ότι έχω ξεφύγει. Θα δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Και αν θα καταφέρω να συνεχίσω να ξεφεύγω. Ναι, εγώ κατέβαινα στην Αθήνα τα τελευταία 2 χρόνια για ένα μετεκπαιδευτικό σεμινάριο φωνητικής με τον Πάνο το Δήμα, έναν εξαιρετικό δάσκαλο. Και κατέβαινα για αυτά τα σεμινάρια 1 φορά το μήνα. Ταυτόχρονα έχω και αρκετούς φίλους, οι οποίοι, όπως είπες, έχουν μετακομίσει εδώ πέρα για επαγγελματικούς λόγους. Δυστυχώς αυτή είναι μια πραγματικότητα στην σύγχρονη ελληνική μουσική, ότι γίνονται όλα εδώ στην Αθήνα, τα περισσότερα δηλαδή πράγματα έχουν έρθει εδώ πέρα. Βέβαια βλέπουμε και πράγματα να γίνονται σε πιο μικρές πόλεις και σε νησιά, φεστιβάλ, ειδικά ας πούμε το καλοκαίρι ανοίγει λίγο αυτό, γίνεται το φεστιβάλ στο Πήλιο, στον Άγιο Λαβρέντιο, υπάρχουν πράγματα που γίνονται και εκτός, αλλά η αλήθεια είναι ότι αισθάνεται ο καλλιτέχνης, ο σημερινός, ότι αν θέλει να είναι κάπως μέσα στα πράγματα και να βλέπει και καινούριους καλλιτέχνες, να ανανεώνει και τις μουσικές του, τα μουσικά του ακούσματα, πρέπει να βρίσκεται σε μια μεγάλη πόλη. Η Θεσσαλονίκη είναι μια μεγάλη πόλη. Είναι μια μεγάλη πόλη, με λίγο ίσως περιορισμένες τις σκηνές. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Οποίες... τις σκηνές, την επόμενη ερώτηση μου. Απαντάς στις επόμενες ερωτήσεις μου. Μη κρυφοκοιτάζεις. Συγγνώμη, όχι, δεν είδα τίποτα. Πούμε και κανένα αστείο. Για πες μας, για τις σκηνές της Θεσσαλονίκης. Είναι αρκετές? Έχω καιρό να πάω κιόλας εκεί πέρα. Δεν ξέρω, δεν τις παρακολουθώ. Βρίσκεις αρκετούς χώρους λοιπόν?
Στη Θεσσαλονίκη υπάρχουν χώροι για να κάνει κάποιος live, απλά εξαρτάται πάντα τι θέλεις να κάνεις και σε τι κοινό θέλεις να απευθυνθείς. Υπάρχουν χώροι για να τραγουδήσει, ας πούμε, μια τραγουδίστρια ρεμπέτικα, παραδοσιακά, ελληνικά και ξένα, έτσι πιο jazz μουσική. Υπάρχουν 2-3 χώροι, ας πούμε, που θα μπορούσαν να το φιλοξενήσουν αυτό. Και μετά υπάρχουν και οι μεγάλες σκηνές, δηλαδή που χρειάζεται πάνω από 300-400 άτομα για να γεμίσει ο χώρος και να πεις ότι κάνω ένα event. Ο Μήλος υπάρχει ακόμα? Ο Μήλος υπάρχει ακόμα, το Wii υπάρχει. Απλά είναι ένα ζήτημα για έναν πρωτοεμφανιζόμενο καλλιτέχνη, ο οποίος έχει ένα άλλο είδος, έχει αυτό που κάνω εγώ, ας πούμε, alternative pop, indie pop. Πρέπει να ψάξει για να βρει έναν κατάλληλο χώρο, ο οποίος να μπορεί να τον ικανοποιεί και σε συνθήκες ήχου, δηλαδή να έχει το κατάλληλο ηχητικό σύστημα, για να στηρίζει το συγκεκριμένο project και το είδος, και φυσικά να μην χρειάζεται 1000 άτομα, γιατί σαν πρωτοεμφανιζόμενος καλλιτέχνης δεν ξέρεις κιόλας αν θα μπορέσω. Πώς θα φέρεις 1000 άτομα. Πόσο θα φέρω 1000 άτομα, δεν με ξέρει ακόμα ο κόσμος. Αυτό είναι ένα θέμα. Είναι ένα θέμα. Για τους το οποίο είναι σημερινούς. και εδώ, βέβαια. Ναι. Δηλαδή έχει μπερδευτεί λιγάκι αυτό το θέμα, ότι πρέπει να φέρεις εσύ τους. Πρέπει να φέρεις εσύ τον κόσμο. Θα φέρεις και εσύ τον κόσμο σου, αλλά τέλος πάντων. Ακριβώς. Είναι μια πικραμένη ιστορία. Now and then I think of when we were together, like when you said you felt so happy you could die. I told myself that you were right for me, but felt so lonely in your company. But that was love and it's an ache I still remember. You can get addicted to a certain kind of sadness, with resignation to the end, always the end. And when we found out we could not make sense, you said that we would still be friends, but I'll admit that I was glad it was over. But you didn't have to cut me off, make it like it never happened and that we were nothing. I don't even need your love, boy. You treat me like a stranger, I feel so wrong. Somebody I used to know, somebody now and then I think of all the times you screwed me over, but help me believing it was always something I've done. But I don't wanna leave the you said that you could let it go, and I wouldn't have hung upon somebody that you used to know. You didn't have to cut me off, make it like it never happened and that we were nothing. I don't even need your love, boy. You treat me like a stranger and I feel so wrong. Oh, you didn't have to stoop so low. That I used to know, somebody I used to know, somebody that I know.
Πάρα πολύ και ωραίο αυτό το jazz κομμάτι που απέδωσες. Και αυτό που έλεγα και off the record, θέλω να το πω και ζωντανά, ότι πραγματικά έχεις όλη αυτή την ιδιοσυγκρασία για μια jazz τραγουδίστρια. Είσαι ένα νέο κορίτσι και πραγματικά οφείλω να το πω ότι λες και έχεις ξεπηδήσει από αυτό το χώρο έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σαν πολύ. τοιχογραφία στο πούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ ωραία απόδοση. Μπράβο σου. Τι θες να πεις κάτι για αυτό το κομμάτι? Έτσι που... Αυτό το κομμάτι είναι βασικά μια διασκευή του γνωστού καμωτιού, το Somebody That I Used To Know, και το είχα κάνει, είναι νομίζω το πρώτο βίντεο που ανέβασα στο YouTube, και το είχα ηχογραφήσει στα AMS, στο 2 που έκανα φωνητική, σαν τριτοετής φοιτήτρια. Και το είχα στείλει σε ένα διαγωνισμό, τον PMJ, Postmodern Jukebox λέγεται το συγκρότημα, οι οποίοι τότε έψαχναν να βρούνε τραγουδίστρια για όταν έρχονται στην Ελλάδα, για όταν έρθουν ας πούμε για ένα live στην Ελλάδα, να πεις ένα τραγούδι μαζί τους, κάπως έτσι. Και είχα πει εγώ, δεν βαριέσαι, θα κάνω ένα cover και θα τους το στείλω. Αυτό. Πολύ ωραία. Είμαστε λοιπόν στο σημείο Ελευθερία πλέον μετά την πανδημία και οι εμφανίσεις είναι πιο συχνές. Για να συνεχίσουμε τη συνέντευξη, έχεις το συγκρότημα το δικό σου, του Swing Tales, έτσι? Tales, ακριβώς, ενώ συνεχίζεις να εμφανίζεσαι και με άλλα βέβαια εξέχοντα συγκροτήματα, θα μας τα πεις η ίδια. Άρα μπαίνεις λοιπόν δυναμικά στο χώρο, έχοντας στις αποθήκες σου πλέον συνθέσεις και τραγούδια δικά σου. Ακριβώς. Υπήρχαν τα κομμάτια σαν demo και είχα στο νου μου ότι αυτά τα κομμάτια θέλω κάποια στιγμή να τα βγάλω. Φυσικά δεν ήξερα ούτε πώς, ούτε τι θα γίνει, αλλά λέω ότι ας αρχίσω να έχω μια επαφή με το χώρο. Ήθελα πάρα πολύ να ξαναξεκινήσω να τραγουδάω. Οπότε μπήκα στο Swing Tales, κάναμε αρκετά live στην αρχή, παίξαμε και σε διάφορα φεστιβάλ, στον Αρμενιστή, μαζί με ανθρώπους που χόρευαν από κάτω, έτσι, πολύ ωραία. Πολύ ωραίο project αυτό. Πολύ ωραίο project, ναι. Μπήκα επίσης και στους Σακαράκα Όρκεστρα, μία μπάντα του Φλωριάν του Μικούτα, από τους Μοντ Πλαγκάλ, και μου πρότεινε τότε να τραγουδήσω μαζί τους και πήγαμε πέρσι σε κάποια φεστιβάλ, όπως στη Βλάστη, στη Μανιτάρο Γιορτή, στην Καβάλα, στο Κοσμόπολης. Γιάννητσά. Στα Γιάννητσά, ναι. Ναι, και επίσης έκανα και κάποια live έτσι πιο μικρά με φίλους μουσικούς. Στη Λίμνο είχα πάει για ημισεζόν, είχα πάει για ένα μήνα, τραγουδούσα εκεί σε ένα μαγαζί. Στη Θεσσαλονίκη επίσης κιθάρα, φωνή έκανα κάποια και jazz, και ήταν η στιγμή που είχα ξεκινήσει να ασχολούμαι και με το ελληνικό τραγούδι. Με το παραδοσιακό ρεμπέτικο λαϊκό, έκανα κάποια τέτοια live και μπήκα και στην ορχήστρα Τέρψης, ναι, η οποία είναι μια παραδοσιακή ορχήστρα στη Θεσσαλονίκη και κάνει κάθε χρόνο project με κάποιον τραγουδοποιό ή συνθέτη. Και κάπως έτσι άρχισε και η πιο στενή μου επαφή, ας πούμε, με την ελληνική μουσική. Εν τω μεταξύ τα κομμάτια που είχα γράψει υπήρχαν ακόμα στο μυαλό μου, τα επεξεργαζόμουν, έγραψα και 1-2 ακόμα. Και κάπου εκεί το Σεπτέμβριο του 2023 γνώρισα τον Σωτήρη τον Νούκα, ο οποίος είναι ο παραγωγός αυτού του δίσκου και πάρα πολύ σημαντικός μου συνεργάτης και φίλος και πολύ καλός μουσικός. Και ξεκινήσαμε το project του δίσκου μαζί. Το οποίο πότε αναμένεται η Ελευθερία να βγει? Όλος ο δίσκος αναμένεται προς το φθινόπωρο του 25. Του 25, μάλιστα. Αλλά θα ακολουθήσουν μάλλον και κάποια single ακόμα πριν το φθινόπωρο και θα βγει μετά ο δίσκος. Πολύ ωραία. Don't even know what it's true. Seems like that's what they do. Jumping with the waterfall into you. Why don't we never stop? Why don't we never stop? I'm just talking crap. I'm talking crap. Tell
Πραγματικά με εντυπωσιάζει η φωνή σου σε αυτό το στυλ. Δηλαδή λες και παιδί μου, είσαι γεννημένη γι' αυτό. Το λέω ως μουσικός. Δεν είναι φιλοφρόνηση, είναι η αλήθεια. Να ξέρεις. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, το γυναικείο φωνητικό σύνολο Κόρες αποτελεί μάλλον ένα καλλιτεχνικό φυτόριο. Συγκροτήθηκε το 2018. Απευθύνεται σε γυναίκες όλων των ηλικιών που μοιράζονται την αγάπη για την παραδοσιακή μουσική και το πολυφωνικό τραγούδι. Αποσκοπεί τόσο στη συστηματική καλλιέργεια των δεξιοτήτων των μελών του στη μουσική, το τραγούδι, το χορό και την υποκριτική, όσο και στη διαμόρφωσή τους ως καλλιτέχνηδων με ευρεία παιδεία και κοινωνική αντίληψη. Αν δεν κάνω λοιπόν λάθος, το 2022, Ελευθερία, έγινες και εσύ μέλος του γυναικείου χοροδιακού συνόλου. Θα ήθελα την άποψή σου και την εμπειρία σου, αλλά και φυσικά να μας πεις τι σου προσέθεσε. Ναι, το 2022 ήταν όταν είχα πρωτοξεκινήσει να κατεβαίνω στην Αθήνα και πέρα από τα σεμινάρια, το μετακπαιδευτικό σεμινάριο, ήθελα να κάνω και άλλα πράγματα, γιατί κατέβαινα για ένα ολόκληρο Σαββατοκύριακο και ήθελα έτσι κάπως να γεμίσω αυτό το χρόνο. Οπότε συμμετείχα σε αυτό το γυναικείο σύνολο, τις Κόρες, και σε ένα άλλο σεμινάριο της Μάρθα Φριτζίλα που έκανε έτσι για τραγουδιστές. Και η εμπειρία μου είναι ότι το να συμμετέχεις σε σύνολα μουσικά είναι κάτι πολύ διαφορετικό και κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο, και γιατί αισθάνεσαι ότι μοιράζεσαι. Δηλαδή αυτό που κάνω το μοιράζομαι με τους γύρω μου, παίρνω feedback, γνωρίζω πώς αλλιώς μπορώ να το κάνω, βλέπω πώς το κάνει ο διπλανός μου. Και φυσικά δημιουργούμε κάτι μαζί. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Το ότι δημιουργούμε κάτι μαζί. Όπως και η ορχήστρα, στην ορχήστρα Τέρψης που είμαι στη Θεσσαλονίκη, το βασικό που σου προσφέρει είναι το μαζί. Και το μοίρασμα, το οποίο είναι το σημαντικότερο πράγμα στη μουσική. Γιατί ο καλλιτέχνης ακόμα και μόνος του όταν γράφει μουσική, στην πραγματικότητα αυτό που θέλει να κάνει είναι να μοιραστεί. Οπότε η βάση είναι αυτή. Και τώρα που το ανέφερες αυτό, ήθελα να σου κάνω μια ερώτηση για τον κύκλο των επαϊόντων που είχε αναφέρει κάποια στιγμή ένας φοβερός κοινωνιολόγος, ο Βασίλης Φίλιας, ο οποίος έφυγε από τη ζωή. Έλεγε λοιπόν για τους καλλιτέχνες και γενικά για τα εξειδικευμένα είδη στην Ελλάδα, όπως είναι η jazz, για παράδειγμα, ότι γίνεται πάντα ένας στενός κύκλος που αυτό θαυμάζεται και αυτό υποστηρίζεται, με αποτέλεσμα να χάνεται το νόημα. Δηλαδή γίνονται κλίκες ουσιαστικά, αν κατάλαβες. Και από αυτό δεν ξεφεύγουν εύκολα, ούτως ώστε να τους αποδεχτεί ένα άλλο ευρύτερο κοινό που δεν ακούει ίσως jazz. Και υπάρχει σαν φαινόμενο αυτό σε όλα τα εξειδικευμένα είδη. Ναι. Δεν ξέρω αν το έχεις παρατηρήσει. Το έχω παρατηρήσει. Δεν ξέρω... Αυτό το πράγμα είναι και καλό κάποιες φορές. Μπορεί να είναι και κακό φυσικά, γιατί μπορεί να σε αποκλεί. Άμα ανήκεις σε μια ομάδα ότι λέμε ότι ακούω, ας πούμε, post-punk, ακούω rock, ακούω τέτοιο, μπορεί να σε αποκλείσει από το να ακούς άλλα είδη. Αλλά μπορεί και να συσπυρώσει μεγάλες ομάδες να ανεβάσουν ένα μουσικό είδος, όπως ας πούμε είναι η rap στην Ελλάδα. Που στην ουσία η rap θεωρείται και μια μουσική η οποία η δημιουργή της είναι αρκετά independent και ανεξάρτητη πολλές φορές, και βλέπεις ότι έχουν ένα τεράστιο κοινό. Και αυτό ίσως συμβαίνει μέσω της συσπήρωσης και μέσω της ομάδας. Οπότε σωστή αυτή η οπτική. Υπάρχουν και καλές πτυχές όταν μεγάλο μέρος των ανθρώπων συσπυρώνονται γύρω από μια μουσική. Αρκεί αυτό φυσικά να μην οδηγεί στο να είναι... Να εξωστρακίζονται οι άλλες ή να μην θες να ακούσεις τίποτα άλλο, να είναι ανοιχτή, να είσαι μονομερή. Να μην γίνεσαι μονομερής, ας πούμε. Ναι. Υπάρχουν πολλοί, λέει, καλλιτέχνες που προτιμούν, τώρα θα σε περάσω σε κάποιες ερωτήσεις των ομογενών, κάποια κοπέλα ρωτάει αν υπάρχουν καλλιτέχνες που προτιμούν να είναι στο στούντιο και κάποιοι που προτιμούν να είναι έξω στις συναυλίες και στις εμφανίσεις. Εσύ τι προτιμάς, το στούντιο ή τις συναυλίες? Wow, πάρα πολύ καλή ερώτηση αρχικά. Δεν ξέρω αν το έχει ζήσει αυτή η κοπέλα που το ρωτάει. Κοιτάξτε, το στούντιο είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο και η διαδικασία της συγγραφής είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο, το οποίο δεν θα το άλλαζα με τίποτα. Δεν θα μπορούσα δηλαδή να σκεφτώ τη ζωή μου χωρίς να έχω κάποια στιγμή, έστω λίγο το βράδυ, να κάτσω, να παίξω κάτι, να συνθέσω κάτι,
να παίξω μια μελωδία ενός άλλου συνθέτη, να την ακούσω ξανά. Όλο αυτό είναι μια διαδικασία λίγο αναγέννησης, θα το πω, και εσωτερικής αναζήτησης. Είναι πολύ σημαντικό. Το live είναι το μοίρασμα που λέγαμε πριν, το οποίο επίσης δεν μπορώ να φανταστώ να μην το μοιράζομαι. Δηλαδή, κάποια στιγμή και τα κομμάτια σου, αυτά που κάθεσαι και γράφεις μόνο ουσιαστικά, θέλεις να τα δώσεις έξω. Οπότε δεν θα μπορούσα ακριβώς να επιλέξω. Μπορώ όμως, το ένα συμπληρώνει το άλλο. Μπορώ να πω ότι το ένα συμπληρώνει το άλλο και μπορώ να πω ότι και τα δύο είναι πολύ σημαντικά. Ίσως περνάει ο καλλιτέχνης φάσεις. Ο καλλιτέχνης δηλαδή περνάει φάσεις στις οποίες προτιμάει το στούντιο, προτιμάει να είναι εκεί, να δημιουργήσει, και έρχεται και η περίοδος που θέλεις να μοιραστείς. Σαν τη χειμερή ανάρκη κάπως. Ακριβώς. Αυτό για μένα φυσικά. Τώρα άλλοι καλλιτέχνες μπορεί να έχουν κάποια άλλη άποψη, κάποια άλλη ματιά. Ξέχασα να σε ρωτήσω, από το καινούριο EP που θα κυκλοφορήσει, από πόσα τραγούδια αποτελείται, αν η μουσική και η στίχη είναι γραμμένα από σένα, όλα αυτά. Δεν στα ρώτησα. Ναι. Για πες ναι, ο δίσκος έχει 7 original κομμάτια και μία διασκευή έχω κάνει του Αντώνη Απέργη, το Βγάλε Φτερά και Πέτα. Τα original κομμάτια είναι δικά μου, και η στίχη και η μουσική, και η παραγωγή είναι του Σωτήρη του Νούκα. Πολύ ωραία. To give you up, I don't want to hold you up, I don't want ambiguous, I just think that we've had enough. I want you to journey with me, let loose and let your mind go free, show you things that you never seen, but you just got to go with me. Your love is so good that I
της ελληνικής καρδιάς. Φωνές και μουσικές, έχω εδώ τη χαρά να έχω την Ελευθερία Μπαριώτα στο στούντιο. Έχω να σου πω κάποιες ερωτήσεις πλέον μόνο από το κοινό. Οι δικές μου τελειώσαν. Άντε μένει άλλη μία μάλλον. Λοιπόν, μία ομογενής από τη Γερμανία ρωτάει αν θα σε ενδιέφερε να συνεργαστείς με επώνυμα ονόματα του έντεχνου χώρου. Ναι, θα με ενδιέφερε να ασχοληθώ με ανθρώπους του ελληνικού τραγουδιού. Να πω ποιους. Πες και κανένα, ναι. Ας πούμε, ο Θανάσης Παπακοσταντίνου είναι για μένα ένας πάρα πολύ... ένας άνθρωπος που με έχει εμπνεύσει πολύ, ένας απίστευτος μουσικός. Ο Φίβος Δελιβοριάς μου αρέσει πάρα πολύ. Η Έλλη Πασπαλάς που είναι από τις αγαπημένες μου τραγουδίστριες. Τραγουδάει και τζάζ αυτή. Ναι, την έχω δει κιόλας τζάζ εδώ στην Αθήνα και ήταν πολύ μ' άρεσε το πρόγραμμά της. Ένας άλλος ρωτάει ομογενής αν σου κάνανε πρόταση από Eurovision, λέει, θα δεχόσουν. Τώρα ξέρεις, είναι ερωτήσεις. Οκ, το πήγαμε. Ναι, δεν Όχι αυτές τις σοβαρές που κάνω εγώ. Ωραία. Να σας πω, η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω καθόλου τι συμβαίνει στη Eurovision. Ναι. Δεν έβλεπα κιόλας πάρα πολύ. Έχω παρακολουθήσει εννοείται όλες μας τις συμμετοχές, αλλά δεν ξέρω καθόλου τι σημαίνει για έναν καλλιτέχνη να πηγαίνει εκεί. Τι κόστος έχει φυσικά και καλλιτεχνικό και ψυχικό, σωματικό, δηλαδή δεν ξέρω καθόλου. Θα ήθελα να το ψάξω, ίσως να ρωτήσω, να μάθω παραπάνω πληροφορίες για το κατάλαβα. Τι να τελικά, τι σημαίνει για τον καλλιτέχνη, συμμετέχω σε έναν παγκόσμιο, ας πούμε, διαγωνισμό. Όπως τι σημαίνει σε ένα καλλιτέχνη που συνεχίζει να ρωτάει σε talent show. Ναι, και τι πιστεύεις γι' αυτό, λέει. Και αυτό. Επίσης, το talent show είναι κάτι που δεν το έχω ψάξει, δεν το έχω κάνει ποτέ. Δεν είμαι αρνητική, απλά αυτό θέλω γενικότερα πριν κάνω κινήσεις, να ρωτάω και να μαθαίνω τι σημαίνει αυτό για μένα καλλιτεχνικά και τι έχει να μου δώσει καλλιτεχνικά αυτό. Πολύ φιλοσοφική και στοχευμένη αντίληψη. Θα ήθελα πάρα πολλές ερωτήσεις. Θα ρωτήσω όμως άλλη μία γιατί δεν έχουμε το χρόνο. Ερώτηση λοιπόν από Γερμανία. Πόσο δύσκολο είναι να στέκεσαι στον ελληνικό χώρο με το είδος, λέει, που προτιμάς, όταν οι περισσότεροι ακούν λαϊκά? Ωραία. Θα σας πω κάτι. Αυτό που λέγαμε πριν, ας πούμε, για τη συσπήρωση των ανθρώπων γύρω από ένα είδος μουσικής, το πιστεύω. Μπορεί να είμαι και λίγο ουτοπική που το πιστεύω, αλλά αισθάνομαι ότι το κοινό έχει την ανάγκη να ακούσει κάτι και να ταυτιστεί και να συσπηρωθεί και να δημιουργήσει μία ομάδα, ας πούμε, που να πει ότι εγώ εκφράζομαι μέσα από αυτή τη μουσική. Μου αρέσει αυτή η μουσική, γι' αυτό ανέφερα και τη ραπ πριν, ναι. Γιατί είναι ένα είδος το οποίο δεν είναι ότι προωθείται ακριβώς στα social media ή στα μέσα, ούτε παίζεται στα κλαμπ το βράδυ, αν θέλουμε να πούμε έτσι, αλλά βλέπεις ότι υπάρχει ένα τεράστιο κοινό που προσκυνάει κυριολεκτικά, δηλαδή έχει ανάγκη να εκφραστεί. Έχει ανάγκη να εκφραστεί μέσα από αυτό το πράγμα και γίνεται χαμός. Ο Λέξ, ας πούμε, γέμισε, είχε 60.000 κόσμο πέρσι, πρόπερσι, πότε ήτανε. Οπότε πιστεύω στην ανάγκη πιο πολύ του κόσμου να δημιουργήσει κοινότητα στη μουσική, σε όλα τα πράγματα, αλλά και στη μουσική. Τι ωραία που μιλάς, πραγματικά. Είσαι πολύ καλή. Ελευθερία, μια τελευταία δικιά μου ερώτηση που με απασχολεί. Γενικά ρωτάω πάντα νέους καλλιτέχνες. Τι πιστεύεις ότι μένει διαχρονικό σήμερα? Πώς μπορεί ένας νέος καλλιτέχνης, μια νέα καλλιτέχνηδα όπως είσαι εσύ, να αφήσει κάτι μέσα στο χρόνο? Πολύ θα με ενδιαφέρει η άποψή σου. Ναι. Διαχρονικότητα. Για μένα η διαχρονικότητα συνδέεται λίγο με την αυθεντικότητα. Φανταστική απάντηση. Το οποίο σημαίνει ότι αν ένα πράγμα είναι αυθεντικό, ανεξάρτητα σε ποιο είδος ανήκει, ανεξάρτητα ποιος το τραγουδάει, αν υπάρχει τραγουδιστής, αν είναι instrumental, οτιδήποτε κι αν είναι, αν έχει μέσα του μία αυθεντικότητα, με έναν τρόπο αυτό το πράγμα μένει στο χρόνο. Πολύ, πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Αυτό θέλω να πιστεύω, δηλαδή, δεν ξέρω. Πραγματικά σου εύχομαι κάθε επιτυχία, χαρά και αγάπη σε ό,τι και αν κάνεις, Ελευθερία. Μεγάλη μου χαρά να έρθεις εδώ στο στούντιο της Φωνής Ελλάδας. Και δική μου, ευχαριστώ πολύ. Στην εκπομπή Φωνές και Μουσικές.
Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Ήταν η εκπομπή Φωνές και Μουσικές που επιμελήθηκε και παρουσίασε ο Αλέξης Κώστας. Στον ήχο σήμερα μαζί μας ο Χρήστος Βουγιουκλάκης. Από εμάς να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας. Still